Η ηγή της ελιάς, αποχώρηση σοκ, μετά το νέο φωνικό εγκαταλείπει τη Μάνη οριστικά. Για να συνεχίσουμε να σας φέρνουμε περισσότερα spoiler, ένα like στο βίντεο και μια εγγραφή στο κανάλι μας βοηθάει πολύ. Ο ευνίδιος θάνατος της Αλκμήνης σοκάρει τον Ορέστη. Ο Ορέστης μόλις μαθαίνει για τη δολοφονία της Αλκμήνης από την Αντωνία σοκάρεται. Δεν μπορεί να πιστέψει ότι οι φόβοι της Αλκμήνης επαληθεύτηκαν. Ο ίδιος θεωρεί υπεύθυνο τον εαυτό του που δεν μπόρεσε να προστατέψει τη φίλη του, ενώ γνώριζε από την ίδια την Αλκμήνη ότι κινδυνεύει. Σύμφωνα λοιπόν με επιβεβαιωμένες πληροφορίες, η όλη εξέλιξη τσακίζει ψυχολογικά τον Ορέστη, ο οποίος αποφασίζει να εγκαταλείψει τη Μάνη και να επιστρέψει στην Αθήνα. Αυτό ήταν το βίντεο και σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και μια εγγραφή και τα λέμε ξανά σύντομα.